Ήρθε κάποτε ένας μάγος σε ένα μικρό χωριό. Αφού τελείωσε η παράστασή του, φώναξε τα παιδιά κοντά του για να εκπληρώσει σε κάθε παιδί την επιθυμία του. Το πρώτο παιδί είπε: «Εγώ θέλω ένα καινούριο ποδήλατο. Αυτό που έχω είναι σκουριασμένο και παλιό». «Όπως επιθυμείς, πάρε ένα καινούριο ποδήλατο». Στη συνέχεια μίλησε στο δεύτερο παιδί. «Εγώ επιθυμώ ένα πόνι με το οποίο θα μπορώ να υπέβω στα χωράφια και το οποίο να είναι ήρεμο και γλυκό». «Όπως θέλεις. Εδώ είναι το πόνι». «Και τι επιθυμείς εσύ?» ρώτησε ο μάγος τον μικρό Πέτρο. «Εγώ εύχομαι να εκπληρωθούν όλες μου οι ευχές τις οποίες έχω κάνει στη ζωή μου». «Όπως θέλεις», είπε ο μάγος και εξαφανίστηκε στο σκοτάδι. Αμέσως δοκίμασε ο Πέτρος να κάνει μία ευχή. «Επιθυμώ μία καινούργια μπάλα ποδοσφαίρου». Και πράγματι έγινε. Μετά ευχήθηκε να πάρει ένα καινούριο ποδήλατο. Καινούρια ρούχα, ένα τηλεκατευθυνόμενο αυτοκινητάκι και πολλά περισσότερα πράγματα. Μετά από λίγο καιρό άρχισαν να στιβάζονται στο δωμάτιό του τα πράγματα και πολύ σύντομα είχε αποκτήσει όλα τα πράγματα τα οποία είχε επιθυμήσει ποτέ. Όμως πολύ σύντομα ανακάλυψε πόσο άτονη και βαρετή είναι η ζωή όταν τα έχουμε όλα όσα θέλουμε. Τον στεναχωρούσε μάλιστα και υπερβολικά το γεγονός ότι δεν μπορούσε πλέον να χαρεί για τίποτε πραγματικά. Και έτσι ευχήθηκε τελικά να κρατηθεί ο μάγος για λίγο καιρό πάλι. Άσκηση. Απελευθερώσου από την πλεονεξία. Σκέψου πάντα αυτή την ιστορία.